Έλα Κικίτσα. Ναι, κραγιόν βάζω. Έτοιμη είμαι, έτοιμη είμαι. Ναι. Α, δεν θα βγεις. Τι εννοείς δεν θα βγεις? Α, θα βγεις αλλά όχι μαζί μου. Με ποιον θα βγεις? Με τον τύπο από το Tick for Two. Α, σε τίκα ρε. Έλα ρε Κική. Και μιλήσατε. Α, και μηνύματα και βιντεοκλήση. Μπράβο Κική. Και πού σου είπε να πάτε? Ναι, πολύ ωραία είναι εκεί, μπράβο. Όχι να πας και εκεί, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα δω καμιά ταινία εγώ, θα ράξω. Ναι, δεν πειράζει. Ναι. Άντε καλά, περάσετε Κική μου. Να με πάρεις να μου πεις τα νέα, Άντε φιλάκια. Πώς την είπε την εφαρμογή? Tick for Two.